Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε Ελλάδα FM, 1 και 10 πρώτα λεπτά η ώρα. Στην τηλεφωνική μας γραμμή η βουλεύτρια με το ΜΕΡΑ25 και εκ νέου υποψήφια στην Ανατολική Αττική Μαρία Απατζίδη. Καλό μεσημέρι, κυρία Απατζίδη. Καλό σας μεσημέρι, καλό μεσημέρι και στους ακροατές σας. Και ήθελα να ρωτήσω το εξής. Το τελευταίο διάστημα δέχεται μία επίθεση το ΜΕΡΑ25, το κόμμα σας, και προσωπικά ο Γιάννης Βαρουφάκης, για το σχέδιο Δήμητρα. Τι είναι αυτό που κάνει κυρίως στη Νέα Δημοκρατία να επιτίθεται, και ενώ έχει δώσει διευκρινήσει ο Γιάννης Βαρουφάκης για το σχέδιο Δήμητρα, επιμένει ο κύριος Μητσοτάκης ότι είναι νόμισμα και ότι είναι αυτό που θέλουν να κάνουν μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ, να βγάλουν τη χώρα από την Ευρωζώνη. Γιατί αυτή η επίθεση το τελευταίο διάστημα? Γιατί βλέπει ότι το αφήγημα Μητσοτάκη, Τσίπρα, Ανδρουλάκη είναι το ίδιο και για τον κόσμο. Ενώ το αφήγημα του ΜΕΡΑ25 είναι εντελώς διαφορετικό. Και πραγματικά αρχίζει και ο κόσμος καταλαβαίνει ότι όλη αυτή η δουλειά που έγινε στα 4 χρόνια δεν πάει στράφη. Και εδώ είναι να θέσουμε ότι αυτή η πρόταση υπήρχε από το 19 και πολύ πιο πριν. Φανταστείτε, ακόμα και επί Τσίπρα υπήρχε αυτή η πρόταση με το εξωτραπεζικό σύστημα, το οποίο δεν θα έχει προμήθειες κλπ. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι καινούριο. Απλά εδώ πέρα θέλει να δείξει ο Μητσοτάκης και ο κάθε Μητσοτάκης ότι στην πραγματικότητα δεν έχουμε διαφορές με τα συστημικά κόμματα, αλλά έχουμε διαφορές με τα αντισυστημικά κόμματα που είναι το ΜΕΡΑ25. Ο κύριος Μητσοτάκης σας έχει βάλει στο στόχαστρο και λέει ότι η πρόοδος ή μπάχαλο, δηλαδή όλοι οι υπόλοιποι οδηγούν σε μπάχαλο. Καλά, προφανώς και ο κύριος Μητσοτάκης, ο οποίος ας θυμηθεί καλύτερα τι έχει κάνει στη Νέα Σμύρνη, νομίζω όλοι το θυμόμαστε, το τι ξύλο ρίξανε οι πρετοριανοί του, ας θυμηθεί καλύτερα τα... Μάλιστα να σας διακόψω σε αυτό το σημείο, επειδή είπατε για τη Νέα Σμύρνη, ότι στην αρχή υπήρξε ανακοίνωση και μάλιστα επίσημη ότι επιτέθηκαν στους αστυνομικούς. Αλλά επειδή ο κάθε πολίτης πλέον με το κινητό του μπορεί να έχει ένα βίντεο και να γίνει ένας ρεπόρτερ, αποδείχτηκε τελικά τι έχει γίνει και οδηγήθηκε σε εδαίο η όλη κατάσταση από εκεί που κάποιοι πήγαν να δίνουν αστυνομικούς, έτσι, για να μην τα ξεχνάμε. Αυτό ακριβώς. Να θυμηθούμε πόσες φορές με τα Τέμπη τι έγινε. 100.000 κόσμος κατέβηκε και τους γεμίσαν όλους χημικά. Και δεν το είδαμε και στα μέσα ενημέρωσης αυτή τη διαμαρτυρία που λέτε τώρα. Την πρόσφατη δηλαδή, την προχθεσινή. Αυτό δεν θα το δείξουν ποτέ. Θα δείξουν μόνο αυτά τα οποία η επενδυτική βαθμίδα, η οποία δεν δόθηκε ποτέ στην πραγματικότητα εδώ και 4 χρόνια. Τώρα πάλι τη θυμήθηκε. Δίνει επιδόματα. Εκεί που κορόιδευε ο ένας τον άλλον για τα επιδόματα, στην πραγματικότητα εφαρμόζεται η ίδια πολιτική. Δεν χρειάζεται επιδόματα ο κόσμος. Χρειάζεται λύσεις που να σου έχει το κάτω μισθό, να έχει επάρκεια για να μπορείς να ανταπεξέλθεις στις υποχρεώσεις σου. Θα πρέπει να υπάρχουν σημαντικές τομές για να αλλάξει η ζωή σου. Και αυτά είναι το να μπορείς να έχεις ένα σπίτι ή να πληρώνεις το δάνειό σου ή να το νοικιάζεις. Έχουμε δει πόσο έχουν πάει τα νοικιά στο Θεό. Αυτό που οφείλεται σε αυτές τις αποεπενδύσεις, τις οποίες περηφανεύεται ο Άδωνης. Αλλά στην πραγματικότητα τι γίνεται? Έρχεται κάποιος με μια Golden Visa, την οποία την θεσμοθέτησε ο Σαμαράς το 2014, με 250.000 αγοράζει τα πάντα όλα σε αυτή τη χώρα, όπως βλέπετε που πτωχοποιήθηκε, από τα κοράκια, από τα φανς, και αυτή η επενδυτική βαθμίδα έτσι θα δοθεί. Όλα αυτά νομίζω ότι ο κόσμος, η πλειοψηφία του κόσμου, μπορεί να υπάρχει και κάποιο ποσοστό το οποίο μπορεί να μην επηρεάζεται τόσο έντονα από το πληθωρισμό, από όλες αυτές τις αυξήσεις του ρεύματος. Αλλά ξέρετε πώς είναι αυτή? Είναι πάρα πολύ λίγη. Πρέπει να φτάνει ο μισθός σου 10.000 ευρώ για να μην έχεις πρόβλημα. Διαφορετικά δεν νομίζω ότι υπάρχει Έλληνας ή Ελληνίδα αυτή τη στιγμή που αντέχει και λέει ότι δεν ξέρω πώς θα συνεχίσω. Γι' αυτό είδαμε τις 500.000 που φύγανε, το brain drain το οποίο δεν επέστρεψε ποτέ, ενώ το υποσχέθηκε πάλι τότε ο Μητσοτάκης, και τώρα τα ίδια θα υποσχεθεί. Αλλά για ποιους θα υποσχεθεί? Για αυτούς που φύγανε ή για αυτούς που πρόκειται να φύγουν? Εγώ αυτό δεν έχω καταλάβει. Είδαμε πρόσφατα μία εικόνα στη Χαλκιδική. Ένας κύριος 81 ετών
Στο αναπηρικό αμαξίδιο τον έβγαλαν από το σπίτι του, διότι ήταν εγγυητής σε δάνειο που πήρε ο γιος του και δεν μπόρεσε να το αποπληρώσει γιατί έμεινε άνεργος. Και δεν επέτρεψαν σε αυτόν τον άνθρωπο να πάρει ούτε καν την μπαταρία για το αναπηρικό αμαξίδιο. Αυτή η εικόνα τι σημαίνει για το μέλλον? Θα βλέπουμε κάθε μέρα τέτοια και τι πρέπει να γίνει? Αυτή η εικόνα σημαίνει ότι όταν μπήκαμε στα μνημόνια μας είπαν ότι έχουμε ένα χρέος μικρότερο. Αυτή τη στιγμή φτάνει το ιδιωτικό μαζί με το δημόσιο στα 700 δις. Και αυτό το πράγμα απλά θα συνεχίζεται. Δεν θα υπάρχει καμία λύπηση για τον απλό. Ναι. Πάντοτε στα συμφέροντα, στο Βαρδινογιάννη, στο Λάτι, σε όλους αυτούς, θα δίνουμε τα δις μας, γιατί του κράτους είναι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή επιδοτεί το ρεύμα, επιδοτεί για να το πούμε απλά, μην κάθομαστε τώρα να εξηγούμε πράγματα τα οποία είναι δυσνόητα, επιδοτεί 5 ολιγάρχες με τα χρήματα του ελληνικού λαού, γιατί κάποια στιγμή θα χτυπήσει καμπανάκι και θα πει ότι αυτά τα δις τι θα γίνει? Πάλι έχεις έλλειμμα. Είναι ότι έχει ένα εμπορικό έλλειμμα στην Ελλάδα. Δηλαδή από όπου και να το πιάσουμε το πράγμα. Δεδομένου το ότι πλέον βλέπουμε νομίζω και περιραίουσα ατμόσφαιρα, ακόμη και να μην γνωρίζει στοιχεία και νούμερα, αλλά και στην πραγματικότητα αυτά που υπάρχουν δείχνουν ότι η κατάσταση έχει ξεφύγει. Και αφού έχει ξεφύγει, πλέον δεν έχεις επιλογή να πεις θα κάνω αυτό ή δεν θα κάνω αυτό. Θα κάνεις αυτό που πρέπει, και αυτό που πρέπει είναι να είναι όλες αυτές οι τομές υπέρ του λαού, υπέρ της ελληνικής, της Ελλάδας, της ελληνικής επικράτειας, των ανθρώπων που μένουν εδώ πέρα. Δεν υπάρχει πλέον να διαπραγματευτούμε κάτι. Τι να διαπραγματευτώ ακριβώς? Να διαπραγματευτώ την αφέμαξη του ελληνικού λαού, να διαπραγματευτώ ότι υποσιτίζονται, να διαπραγματευτώ ότι ξεσπιτώνονται, να διαπραγματευτώ τίμα όλους αυτούς. Τίμα όλους τους συστημικούς που νομίζουν ότι κάνουν και πολιτική. Αυτό δεν είναι πολιτική. Αυτό δεν είναι πολιτική. Όταν δεν μπορείς ουσιαστικά να πατήσεις πόδι σε κάτι, δεν κάνεις. Είσαι ένας διαχειριστής κακός κιόλας. Ούτε καν καλός. Δεν κάνεις ούτε για διοίκηση σε ένα σούπερ μάρκετ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ούτε ο ένας, ούτε ο δεύτερος, ούτε ο τρίτος. Ούτε ο Τσίπρας, ούτε ο Ανδρουλάκης, ούτε ο Μητσοτάκης. Και το λέω γιατί πραγματικά ο κόσμος έχει τέλος. Του έχει τελειώσει η υπομονή. Δεν υπάρχει πλέον υπομονή. Υπάρχει ότι μετά από 13 χρόνια είμαστε χειρότερα από ό,τι ξεκινήσαμε. Και τώρα θα καθίσουμε να συζητήσουμε αν μπορεί να αλλάξει. Όχι, δεν μπορεί να αλλάξει κάτι με αυτούς. Δεν μπορεί να αλλάξει γιατί δεν θέλουν να αλλάξει. Θέλουν να είναι πάντοτε υπάκουοι στα συμφέροντα της ντόπιας και της ξένης ολιγαρχίας. Αυτό είναι που δεν μπορεί να αλλάξει με τους συγκεκριμένους. Γιατί λοιπόν ΜΕΡΑ25? Τι είναι αυτό που θα φέρει το ΜΕΡΑ25 και πρέπει να το εμπιστευτεί ο ελληνικός λαός? Γιατί το ΜΕΡΑ25 το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι την κατάργηση του χρηματιστηρίου ενέργειας. Θα μου πείτε τι σημαίνει αυτό? Θα έχει πιο φθηνό ρεύμα. Δεν θα ιδιωτικοποιηθεί το νερό, το οποίο το θέλει ο Μητσοτάκης. Θα χαμηλώσει το ΦΠΑ. Θα φορολογήσει το μεγάλο πλούτο, δηλαδή πολυεθνικές κλπ. Και όχι τους μικρομεσαίους. Θα δώσει τη δεύτερη ευκαιρία στους ανθρώπους που, όπως δόθηκε στο ΠΑΣΟΚ, να διαγραφούν τα χρέη τους για να μπορέσει να ξαναμπεί στην αγορά. Θα μιλήσουμε για την παιδεία, ότι ουσιαστικά έχουμε πάρα πολύ χαμηλότερα, δηλαδή υποχρηματοδότηση υπάρχει, για να μην υπάρχει όλο αυτό το πράγμα. Ακόμα και την ελάχιστη βάση εισαγωγής δεν ξέρουν τι τους γίνεται πραγματικά πάνω σε αυτό το ζήτημα, γιατί είναι άλλο πράγμα όταν μπαίνει ένας φοιτητής και δεν μπορεί να έχει, δεν θα γίνει ένας άνθρωπος του 7, του 8, του 10 δικηγόρος, γιατρός. Απλά του δίνει τη δυνατότητα να μορφωθεί και να γίνει καλύτερος άνθρωπος. Κάτι που πρέπει για να ανέβει το βιωτικό σου επίπεδο σαν χώρα. Θα πρέπει να υπάρχει υγεία. Δεν μπορεί να με παίρνουν τηλέφωνο εχθές η θεία μου και να μου λέει 15 ώρες είμαι εδώ πέρα και να μου κάνουν αξονική. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή έχεις από παντού πλέον, δεν υπάρχει κάτι που να είναι στην εντέλεια. Τίποτα. Κανένας τομέας. Ούτε ένας. Σε αυτή τη χώρα, ούτε η υγεία σου, ούτε η παιδεία σου, ούτε οι υποδομές σου, η επανεθνικοποίηση των υποδομών, να κάνεις μια δημόσια εταιρεία, την οποία δεν θα πειράξει ούτε τις τράπεζες, θα πρασινίσουν οι τράπεζες, αλλά συγχρόνως θα δώσει και τη δυνατότητα κάποιος να μπορεί να αποπληρώσει το δάνειό του, και όχι όπως συνέβαινε παλαιότερα. Θα μπορεί να έχει το παράλληλο σύστημα. Γιατί να πληρώνω εγώ στα 150 μου ευρώ, 2-3 ευρώ παραπάνω στην κάθε τράπεζα, όταν μπορώ να κάνω την συναλλαγή μεταξύ μας χωρίς αυτό?
Αλλά όταν πρόκειται για κάποιον ολιγάρχη ή όταν κάνει κάποια ψηφιακή κάρτα ο Πιερακάκης, είναι μια χαρά. Αν το προτείνει ο Βαρουφάκης, δαιμονοποιείται. Όλα αυτά, νομίζω τουλάχιστον αυτά, την ακιδαιμόνευτη και κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ακιδαιμόνευτη εξωτερική πολιτική, κανένα ΝΑΤΟ, γιατί από τότε που μπήκαμε στο ΝΑΤΟ, απλά πληρώνουμε. Έχουμε πάρα πολλά, είμαστε η πρώτη χώρα στην Ευρώπη που πληρώνει τα μεγαλύτερα, τις μεγαλύτερες, πώς να το πω, έχει τα μεγαλύτερα έξοδα απέναντι σε αυτόν τον οργανισμό. Όχι, δεν νοείται αυτό. Αν θέλουμε, δηλαδή έχουμε φτάσει σε σημείο να λέμε ότι είναι επικίνδυνος ο δίπλα, που είναι επικίνδυνος, να το δεχτούμε. Αυτή και η ρητορική του, γιατί είναι επεκτατική, αλλά απ' την άλλη δεν έχεις εδώ πέρα φροντίσει σαν ελληνική βιομηχανία να βγάζεις κάτι. Είτε drone, είτε όπλα, είτε συντήρηση, τίποτα. Και περιμένεις πάντοτε, όπως είδαμε και τότε με την Κύπρο, ότι κάποιος θα στηρίξει. Και αν δεν στηρίξει, τι κάνεις? Δεν πρέπει να το σκεφτείς? Ως πολιτικός, εννοείται ότι πρέπει να το σκεφτείς. Όλα αυτά, νομίζω, δεν ξέρω, δεν το λέω επειδή ανήκω στο ΜΕΡΑ25, πραγματικά. Αλλά θεωρώ ότι εδώ που φτάσαμε, ότι μετά δηλαδή αν δεν είναι ΜΕΡΑ25, τότε τι? Τότε τι? Υπάρχει κάποιο κόμμα το οποίο τα λέει όλα αυτά? Και ναι, θα συγκρουστούμε με την Ευρώπη, με μονομερείς ενέργειες. Ακόμη και για το μεταναστευτικό. Θα βάλουμε βέτο, έτσι ώστε να υπάρχει ισοκατανομή των προσφύγων. Όπως θα έπρεπε να υπήρχε. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλουν να μένουν εδώ. Μένουν εδώ αναγκαστικά γιατί δεν τους το επιτρέπει το Δουβλίνο 1, Δουβλίνο 2, Δουβλίνο 3. Αυτή η διαπραγμάτευση που είχε γίνει τότε το 2016 μεταξύ Μέρκελ, Ερντογάν και Τσίπρα, δηλαδή ουσιαστικά στα λόγια ήτανε, θα πρέπει να σταματήσει. Δεν συμφωνούμε με τα στρατόπεδα συγκέντρωση. Αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να έχουν ανθρωποκεντρικό προσανατολισμό με τους διεθνείς κανόνες. Αυτά είναι. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο το οποίο να καλύπτει. Ενώ είμαστε ένα κόμμα, το λέω. Ναι, θα αυξήσουμε τα ποσοστά μας. Είμαστε ακόμα ένα μικρό κόμμα. Αλλά έχουμε για όλα τα θέματα πραγματικά λύσεις. Γιατί η πολιτική δημιουργεί ή λύνει προβλήματα. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Πατζίδη. Εύχομαι καλή επιτυχία. Ανατολική Αττική, έτσι? Ναι, Ανατολική Αττική. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Καλή επιτυχία. Γεια σας. Να είστε καλά.